Δεσποινής, το τετράδιό σας. Αχ, ευχαριστώ. Μου έπαιζες. Ορίστε τα καφεδάκια σας. Μήπως θέλετε κάτι άλλο? Μία παστούλα, ένα φάμελι, ένα γλυκό του κουταλιού, κάτι? Όχι, όχι, ευχαριστούμε. Εντάξει. Και Τούλα, σ' αγαπά πολύ. Από την πρώτη στιγμή που σε είδα, τότε που έπαιζε στο τετράδιο, η καρδιά μου φτωργίζει για σένα. Δεν μπορώ τη στιγμή χωρίς εσένα. Σε θέλω συνέχεια κοντά μου. Αχ, Άλκη. Κι εγώ νομίζεις τα ίδια δεν αισθάνομαι και σένα. Σ' αγαπώ τόσο πολύ. Αλλά αλίμονο. Ο πατέρας μου νομίζω ότι θέλει να με αραβωνιάσει με αυτόν τον αχρίο του λαβέμπορα, το γαρμπί. Ωχ, Θεέ μου. Έχει με βλέπει στο πτυχίο του. Ή τουλάχιστον έτσι λέει. Πες, Άλκη, είμαι απελπισμένη. Ας κάνουμε κάτι. Αγάπη μου, θα κάνω τα πάντα για σένα. Θα κάνω τα πάντα για να σε κάνω γυναίκα μου. Αχ, σε ευχαριστώ. Σ' αγαπώ τόσο πολύ. Κι εγώ σ' αγαπώ. Μέσα νύχτα και κάτι χωρίσα. Τη μικρή τίτλα θεήσα που σε γνωρίσα. Κάποιο αγάλμα που μήπε με θυμήθηκε. Και το πόνο μου να ακουστεί δεν αρνήθηκε. Κάποιο αγάλμα που μήπε με θυμήθηκε. Ποιος είναι? Αχ, καλησπέρα σας. Γεια σου και Τούλα. Αυτά τα λουλούδια είναι για σένα για τα χρόνια πολλά. Καλησπέρα, παιδί μου. Γεια σου, Αρμπή, αγόρι μου. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Τι κάνετε, μια χαρά. Θηρίας έγινες. Μπράβο, αγόρι μου. Εντάξει, πάνω στο βουνό. Αυτό το τυράκι είναι για σας. Ω, ξέρετε. Προσέξτε, μην χαλάσει, να μπει στο ψυγείο. Τα έλεγα εγώ. Εξαίσιο, παιδί, ο Γαρμπής. Κάτσε, παιδί μου. Κάτσε, ευχαριστώ. Τρώτε ρε το γαρμπί. Ένα κονιακάκι, ένα ποτακάκι. Όσο ευχαριστώ πάρα πολύ. Στην υγειά σου, να ζήσεις, να σε χαιρόμαστε χρόνια πολλά. Ό,τι επιθυμείς και Τούλα μου, ό,τι επιθυμείς. Ελάτε λοιπόν, παιδιά, να τσουκρίσουμε όλοι μαζί για τα γενέθλια της μονάκριβης μου. Χρόνια πολλά και Να σας ζήσεις. Και με την ευκαιρία, παιδιά μου, και μιας που έχουν μαζευτεί όλοι εδώ, συγγενείς και φίλοι, στη χαρά του παιδιού μου, της μονάκριβης μου κόρης που με τόσο πόνο μεγάλωσα, στα αυτά τα 22 της γενέθλια, θέλω να ανακοινώσω τους αραβώνες της, με αυτόν τον εξαίρετο νέο, το Γαρμπί, που είναι πτυχιούχος, έχει λαμπρό μέλλον το παιδί και την αγαπά. Την αγαπάς, Γαρμπί, σωστά? Βέβαια, εννοείται πως την αγαπάω Και ειδού η μπουμπουνιέρα. Αχ, και Τούλα μου, θα γίνεις γυναίκα μου. Δεν είσαι πολύ χαρούμενη και Τούλα. Με συγχωρείτε. Και Τούλα μου. Και Τούλα, τι έγινε παπά? Τι έγινε, πού πάει? Δεν ξέρω, παιδί μου. Το γαρμπί, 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 αυτά, το γαρμπί, λαδέμπορα, το γαρμπί, Όχι το γαρμπί. Όχι. Όχι. Όχι! Τι είναι? Αχ, ένα τριαντάπυλο. Και Τούλα, ήθελα να σε κλέψω. Ήθελα να σε πάρω να πάμε να παντρευτούμε. Αλήθεια, τι ωραία, θα γλιτώσω το γαρμπί. Έλα, έλα, πήγα, μη φοβάσαι, θα σε πιάσω. Ένα λεπτό. Πάμε, αγάπη μου.